Αυτό σημαίνει θα δούμε που θα παίξει ο Πέρεθ, γιατί γύρισε στο κέντρο της άμυνας ο Παλαθουέλος και του Γογολού. Προέχει όμως το φάουλ με τον Πάουλο Κώστα. Έδωσε η Κλέρας. Πέρασε από 2-3 παίκτες του Παναθηναϊκού, κάνει και ένα πλασέ χωρίς πρόβλημα στα χέρια του Εμπέντε. Κολτσίδας ψηλά, κέρδισε μονομαχία στον αέρα. Πέρεθ, offside, ο Κόκκι. Από το Παπαδάκι το δεύτερο. Καλύπτεται νομίζω. Το Μόρις το βάθησε. Μόρις. Ζιόλης στο Ρομέρο. Τελευταία λεπτά στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. Παναθηναϊκός 0-0. Θεοδωρίδης. Ένα δυνατό σουτ. Έλειψαν τα σουτ σήμερα στον Παναθηναϊκό. Ο Θεοδωρίδης δείχνει εμπιστοσύνη στα πόδια του. Δεν ήταν άσχημο το σουτ. Φύγε ψηλά βέβαια η μπάλα. Αλλά ήταν τέλος πάντων ένα σουτ. Ψηλά. Πάνω από την αιστεία του Χαλκιά. 3 τα λεπτά των καθυστερήσεων. Το Κόκκε. Μπέλεμ χαμηλά, ο Μόρις γυρίζει. Προλαβαίνει στον Εμπέντε που διώχνει με τα πόδια. Τέσσερα τελικά. Όχι, 3 τα λεπτά. 4 είναι η ΑΕΚ προηγείται. Του Ιωνικού. Τώρα το κόλ του Καπάντεϊ. Πέρεθ. Κόκκε. Κλείστηκε εκεί. Πήγε ο Ρομέρο για βοήθεια. Παίρνει ο Τζιόλης. Έβγαλε σωστά ο Αργεντίνος. Με Μπεγλέρας καλύπτει στη μεσαία γραμμή. Κόκκε, Πέρεθ και Πάουλο Κώστα. Κόκκε. Καλή μπαλιά για τον Πέρεθ. Αυτός γυρίζει. Ευκαιρία με τον Μπέλεμ. Βγαίνει ο Εμπέντε. Γκολ για τον Άρη. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο.